Γεια σας, με λένε Ντέζι και ξόδεψα πάνω από $400 για να ετοιμάσω το δείπνο της ημέρας των ευχαριστειών, μόνο για να μου πούν την τελευταία στιγμή να τα μαζέψω όλα και να τα πάω στο σπίτι των γονιών μου. Δεν μου το ζήτησαν, μου το ανακοίνωσαν. Όπως πάντα, μαγείρεψα, διακόσμησα, έφτιαξα ακόμη και χαρτοπετσέτες με τα ονόματα όλων, εκτός από το δικό μου. Γέλασαν και με αποκάλεσαν «Βοηθό». Η μητέρα μου με χαστούκισε μπροστά σε όλη την οικογένεια και κάποιος το βιντεοσκόπησε. Αλλά ξέρετε κάτι, αυτό δεν ήταν το χειρότερο. Το χειρότερο είναι πόσο καιρό τους άφησα να μου συμπεριφέρονται σαν να μην υπήρχα. Πείτε μου λοιπόν, τι κάνετε όταν οι άνθρωποι που σας μεγάλωσαν είναι αυτοί που σας έχουν διαγράψει? 10 μέρες πριν την ημέρα των ευχαριστειών, καθόμουν στο τραπέζι της κουζίνας μου στο Σάντα Φε με το λάπτοπ μου ανοιχτό, περιτριγυρισμένη από αυτοκόλλητα σημειώματα, διαφημίσεις σούπερ μάρκετ και ένα φλιτζάνι καφέ κανέλας που είχε κρυώσει. Το υπολογιστικό φύλλο με τον προϋπολογισμό μου αναβοσβήνε μπροστά μου, μια πυκνή σειρά αριθμών σε ανοιχτό πράσινο κελιά. Ζήγιζα προσεκτικά αν θα ξόδευα τα επιπλέον $3 για παραδοσιακές καρότες ή αν θα έμενα στις συνηθισμένες του σούπερ μάρκετ. Επέλεξα τις παραδοσιακές. Αυτή η χρονιά έπρεπε να είναι διαφορετική. Ήθελα να είναι η ημέρα των ευχαριστειών που θα θυμόντουσαν. Όχι για το δράμα, όχι για κάτι που έκανε η Καλίστα. Για μία φορά, ήθελα να με θυμούνται. Την Daisy, τη μικρότερη, όχι μόνο τη βοηθό, όχι μόνο αυτή που έφερε τα ψωμάκια ή έπλυνε τα πιάτα. Ήθελα να φιλοξενήσω, να λάμψω. Καθώς ξανακοιτούσα νοερά τη λίστα με τα ψώνια μου, το τηλέφωνο μου χτύπησε. Ήταν η μητέρα μου. Daisy, άρχισε πριν προλάβω να πω γεια. Το διαμέρισμά σου είναι αρκετά μεγάλο, έτσι, για ποιο λόγο? Λοιπόν, σκεφτήκαμε ότι θα ήταν ωραίο να φιλοξενήσεις εσύ την ημέρα των ευχαριστειών φέτος. Εννοώ, η αδερφή σου το έκανε πέρυσι και ήταν εξαντλημένη για μέρες. Επιπλέον, δεν εργάζεσαι πλήρως αυτή τη στιγμή, έτσι δεν είναι? Κατάπιε την αντανακλαστική απάντηση. Όχι, μόνο freelance δουλειές ζαχαροπλαστικής. Τέλεια, είπε χαρούμενα. Ήταν καιρός να αναλάβεις δράση ούτως ή άλλως. Θα βοηθήσουμε όλοι. Η Κέιλιστα είπε ότι θα φέρει πίτες και ο Σίλας έρχεται με το αεροπλάνο τη Δετάρτη. Η κλήση τελείωσε πριν προλάβω να συνειδητοποιήσω τι είχε μόλις συμβεί. Κοίταξα γύρω μου το διαμέρισμα ενός υπνοδωματίου. Δεν ήταν τεράστιο, αλλά μπορούσα να το κάνω να λειτουργήσει. Το τραπέζι της τραπεζαρίας είχε μόνο 6 θέσεις, αλλά είχα πτυσσόμενες καρέκλες και ένα πτυσσόμενο τραπέζι στην ντουλάπα. Θα βρω μια λύση. Αυτή ήταν η ευκαιρία μου. Μέχρι το βράδυ, είχα ήδη σχεδιάσει ένα σχέδιο, είχε υπολογίσει το χρόνο ψεσίματος και είχε ξεκινήσει ένα πίνακα στο Pinterest για ρουστίξικ διακόσμηση για την ημέρα των ευχαριστειών. Ήμουν μέσα. Το επόμενο πρωί, το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να πάω στην τοπική συνεταιριστική αγορά. Περπάτησα στους διαδρόμους με τη λίστα μου στο χέρι, βάζοντας βιολογικά κράμπερις και φρέσκο δεντρολίβανο στο καλάθι μου, προσθέτοντας μερικά πράγματα που δεν είχα προγραμματίσει. Μια μικρή κυρίθρα για το πιάτο με τα τυριά, καλούπια για βούτυρο σε σχήμα κολοκύθας, 2 λινά τραπεζομάντιλα σε ζεστούς πορτοκαλί τόνους. Όλα έπρεπε να είναι σκόπιμα, προσεκτικά επιλεγμένα. Φαντάστηκα τα πρόσωπά τους όταν θα έμπαιναν στο διαμέρισμά μου. Ζεστά κεριά, απαλή τζαζ, η μυρωδιά της γαλοπούλας γεμιστής με βότανα να αιωρείται στον αέρα. Όταν έφτασα στο ταμείο, το σύνολο εμφανίστηκε στην οθόνη. $3.846. Η καρδιά μου σταμάτησε για ένα δευτερόλεπτο. Χτύπησα τη χρεωστική μου κάρτα. Φυσικά, έβαλα χέρι στις αποταμιεύσεις μου, αλλά άξιζε τον κόπο. Γυρνώντας σπίτι, άνοιξα προσεκτικά όλα τα πακέτα. Η κουζίνα μου μύριζε γαρίφαλο και καθαρά πάγκους. Έφτιαξα μια λίστα με τα πράγματα που έπρεπε να κάνω κάθε μέρα μέχρι τις γιορτές. Να ψήσω τις πίτες την Τρίτη, να μαρινάρω τη γαλοπούλα την Τετάρτη, να ψήσω τα λαχανικά την Πέμπτη το πρωί. Έβαλα αυτοκόλλητα σημειώματα στο ψυγείο σαν να ήταν κέντρα ελέγχου. Τη Δευτέρα το βράδυ, ήμουν βουτυγμένη μέχρι τους αγκώνες στη ζύμη, πειραματιζόμενη με διαφορετικά σχέδια για τις πίτες με κολοκύθα και καρύδια. Τράβηξα φωτογραφίες από τα φύλλα που έκοψα με το χέρι και τις έστειλα με μήνυμα στην οικογενειακή ομάδα. Κανείς δεν απάντησε, αλλά σκέφτηκα ότι ήταν απασχολημένοι. Την Τρίτη το πρωί, οδήγησα στην άλλη άκρη της πόλης για να παραλάβω μια ειδική παραγγελία για πετσέτες με μονόγραμμα που είχα αναθέσει σε μια τοπική μοδίστρα. 12 πετσέτες, η καθεμία κεντυμένη με το όνομα ενός μέλους της οικογένειας με χρυσή κλωστή. Η δική μου, έγραφε Ντέζι. Άγγιξα το ύφασμα με ένα περίεργο είδος υπερηφάνειας, φανταζόμενη να τοποθετώ κάθε πετσέτα στο τραπέζι, δείχνοντάς τους ότι τους έβλεπα. Η Κέιλιστα απάντησε σε ένα από τα ομαδικά μου μηνύματα εκείνο το απόγευμα. Ας ελπίσουμε ότι ο πουρέ σου θα είναι καλύτερος από τον περσινό. Κοίταξα το μήνυμά της περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Πέρυσι, είχε φέρει πουρέ πατάτας από το μαγαζί, ξέχασε να το ζεστάνει και με κατηγόρησε που δεν τη το υπενθύμησα. Δεν είχα πει τίποτα. Φέτος, έγραψα, θα είναι τέλειος. Μετά το διέγραψα.
Μετά έγραψα: τον φτιάχνω με καφέ βούτυρο και σκόρδο κονφί. Μετά διέγραψα και αυτό. Ανταυτού, έστειλα ένα emoji με τον αντίχειρα προς τα πάνω. Μέχρι την Τετάρτη, το ψυγείο μου ήταν γεμάτο. Μια γαλοπούλα 10 κιλών βρισκόταν σε ξηρή άλμη στο κάτω σιρτάρι. 3 είδη πίτας ήταν τοποθετημένα στο μεσαίο ράφι. Όλα τα άλλα, τα έτοιμα φαγητά, τα μαριναρισμένα λαχανικά, το βούτυρο με καρικεύματα, ήταν τακτοποιημένα στιβαγμένα και ετικετοποιημένα. Εκείνο το βράδυ, άναψα τα φωτάκια που κρέμονταν στα παράθυρά μου, έσβησα τα φώτα και έστρωσα το τραπέζι για μια πρόβα. Σιδέρωσα τις πετσέτες, τις δίπλωσα τέλεια και τις τακτοποίησα στα πιάτα μαζί με τα τυπωμένα μενού που είχα φτιάξει στο Canva. Η καρδιά μου πραγματικά χτυπούσε δυνατά. Ήταν ωραίο να αφοσιωθώ σε κάτι. Τότε, ενώ γλάσαρα την κολοκυθόπιτα με μια κουταλιά κρέμα κανέλας, το τηλέφωνο μου χτύπησε. Ένα μήνυμα από τη μαμά. Αλλαγή σχεδίων. Ας το κάνουμε στο σπίτι μας. Φέρε τα πάντα. Χωρίς εξήγηση, χωρίς συγγνώμη. Το διάβασα 2 φορές. Τα χέρια μου ακινητοποιήθηκαν πάνω από την πίτα. Στάθηκα εκεί, με τη σπάτουλα στον αέρα, καθώς η συνειδητοποίηση με διαπερνούσε. Δεν ήμουν οικοδέσποινα. Ήμουν διανομέας. Κανείς δεν με ρώτησε αν ήμουν εντάξει με αυτό. Κανείς δεν νοιάστηκε που είχα περάσει 4 μέρες προετοιμάζοντας, ξόδεψα σχεδόν $400, ή που είχα αναδιατάξει τα έπιπλα και είχα αγοράσει πτυσσόμενες καρέκλες για να χωρέσουν όλοι. Τίποτα από αυτά δεν είχε σημασία. Έριξα τη σπάτουλα στον νεροχύτη και σκούπισε τα χέρια μου στην ποδιά μου. Λοιπόν, αυτό ήταν. Το μήνυμα ήταν σύντομο, απότομο και χωρίς συναίσθημα. Αλλαγή σχεδίων. Θα κάνουμε το δείπνο στο σπίτι μας. Φέρτε τα πάντα. Κοίταξα το τηλέφωνό μου, περιμένοντας μια συνέχεια που δεν ήρθε ποτέ. Έκανα κύληση προς τα πάνω στο νήμα της ομάδας, ελπίζοντας να μου είχε ξεφύγει κάτι. Το όνομά μου δεν αναφερόταν καν. Ήταν σαν να μιλούσαν γύρω μου, σαν να ήμουν κάποια υπηρεσία catering σε αναμονή. 10 λεπτά αργότερα, εμφανίστηκε ένα ιδιωτικό μήνυμα από την Κέιλιστα. Δεν σε έβαλαν σε tag. Μάλλον δεν είναι τόσο σοβαρό. Απλά ακολούθησε το σχέδιο. Απλά ακολούθησε το σχέδιο. Σφίγγα τα δόντια μου. Η τούρτα που γλάσαρα βρισκόταν ακόμα στον πάγκο, μισοτελειωμένη. Τα χέρια μου αιωρούνταν πάνω της, ακίνητα. Άκουγα το βουητό του ψυγείου πίσω μου, το ρολόι του φούρνου να χτυπάει απαλά. Όλα τα άλλα ήταν απόλυτα ήσυχα. Όχι το είδος της ησυχίας που σε κάνει να νιώθεις γαλήνιος. Αυτή η ησυχία έμοιαζε με τιμιγορία. Έβγαλα την ποδιά μου, την δίπλωσα αργά και κάθισα στο τραπέζι της κουζίνας. Τα μάτια μου έπεσαν στα τυπωμένα μενού που είχα φτιάξει. Είχαν τα ονόματα όλων τυπωμένα με τακτοποιημένα γράμματα, με την ίδια χρυσή γραμματοσυρά που είχα χρησιμοποιήσει στις ετικέτες των χαρτοπετσετών. Δεν υπήρχε σχέδιο. Όχι πια. Όχι για μένα. Ακόμα, είπα στον εαυτό μου, είναι ακόμα το φαγητό σου, η προσπάθειά σου, θα φανεί. Ίσως όταν το δοκιμάσουν, ίσως τότε θα το καταλάβουν. Ίσως τελικά θα με κοιτάξουν στα μάτια και θα πούν, «Σε ευχαριστούμε». Ίσως. Πέρασα το υπόλοιπο της νύχτας συσκευάζοντας τα πάντα σε θερμομονωτικές τσάντες και δοχεία αποθήκευσης. Η γαλοπούλα μπήκε σε ένα ψυγείο με παγοκίστες. Τύλιξα τις πίτες σε περγαμηνή, μετά σε αλουμινόχαρτο και μετά σε πετσέτες. Κάθε πιάτο είχε ετικέτα και ήταν σφραγισμένο. Έγραψα ακόμη και οδηγίες θέρμανσης σε περίπτωση που ήθελα να ξαναζεστάνουν κάτι. Βεβαιώθηκα ότι όλα ήταν και πάλι τέλεια. Το πρωί ήρθε πιο κρύο από το αναμενόμενο. Ο παγετός είχε καλύψει τα παράθυρά μου και ο ουρανός της ερήμου πάνω από τη Σάντα Φε φαινόταν γκρίζος και βαρύς. Έλεγξα ξανά το ψυγείο πριν κλειδώσω. Καθώς μετέφερα τις πρώτες τσάντες στο αυτοκίνητό μου, τα χέρια μου πονούσαν από το βάρος αυτού που κάποτε ήταν προσμονή. Χρειάστηκαν 3 διαδρομές για να βάλω τα πάντα στο αυτοκίνητο. Κάθε φορά που έκλεινα το πορτμπαγκάζ, έλεγα στον εαυτό μου ότι αυτό ήταν απλώς ένα εμπόδιο, μια μικρή αλλαγή στα σχέδια. Ακόμα νοιάζονταν. Ακόμα θα το πρόσεχαν. Η διαδρομή από τη Σάντα Φε στο Αλμπουκέρκι διαρκούσε συνήθως λίγο περισσότερο από 1 ώρα, αλλά εκείνο το πρωί μου φάνηκε σαν 3. Το τοπίο που κάποτε αγαπούσα, οι αμόλοφοι, οι αγκαθωτοί θάμνοι που διάσπαζαν την επίπεδη έρημο, μου φαινόταν μακριά από το σημείο όπου βρισκόμουν συναισθηματικά. Αυτή τη φορά δεν θαύμαζα το τοπίο. Έκανα μια νοητική αναδρομή σε όλους τους τρόπους με τους οποίους προσπάθησα να είμαι αρκετά καλή όλα αυτά τα χρόνια και σε όλους τους τρόπους με τους οποίους με έκανα να καταλάβω ότι δεν ήμουν. Στα μισά του δρόμου, σταμάτησα σε ένα βενζινάδικο δίπλα στην Εθνική Οδό. Κάθισα στο πάρκινγκ με τη μηχανή αναμένη, το χέρι στο λευγέ ταχυτήτων. Το GPS έλεγε ότι απέμεναν 42 λεπτά. Παραλίγο να γυρίσω πίσω. Αλήθεια. Σκέφτηκα να τα ξαναβάλω όλα στο ψυγείο μου, να τα φιλοξενήσω εγώ η ίδια,
να καλέσω φίλους από τη συνεταιριστική αρτοποιία, ανθρώπους που θα ήταν πραγματικά ευγνώμονες, ανθρώπους που θα με ρωτούσαν πώς ήμουν πριν ζητήσουν άλλο ένα πιάτο φαγητό. Αλλά δεν το έκανα. Συνέχισα να οδηγώ. Όταν έφτασα στο σπίτι των γονιών μου, η είσοδος ήταν ήδη γεμάτη. Το ενοικιαζόμενο αυτοκίνητο του Σίλας, το crossover της Κέιλιστα και το SUV ενός γείτονα ήταν παρκαρισμένα στο πεζοδρόμιο. Πάρκαρα ένα τετράγωνο μακριά και άρχισα να ξεφορτώνω. Κανείς δεν βγήκε να με βοηθήσει. Κανείς δεν με πρόσεξε μέχρι που έκανα το δεύτερο ταξίδι. Η Ισόλντα άνοιξε την πόρτα ακριβώς καθώς πλησίαζα με ένα δίσκο σε κάθε χέρι. «Άργησες», είπε, κάνοντας την άκρη χωρίς να προσφερθεί να πάρει τίποτα. Ανοιγόκλεισα τα μάτια. Η κίνηση ήταν στον γκαράζ, με διέκοψε, κουνώντας το χέρι της προς την πλευρά του σπιτιού. «Βάλε τη γαλοπούλα εκεί». Χωρίς χαιρετισμό, χωρίς γεια, ούτε κανένα, πώς είσαι, μόνο μια εντολή. Μετέφερα το δίσκο στην πλευρά του σπιτιού, περνώντας από τους τακτοποιημένους θάμνους και το στεφάνι των διακοπών που είχε κρεμάσει νωρίς. Η πόρτα του γκαράζ ήταν ανοιχτή, στηριγμένη με ένα δοχείο μπογιάς. Μέσα, είχε στηθεί ένα μακρύ πτυσσόμενο τραπέζι. Πάνω του υπήρχαν αλουμινένια δίσκοι καλυμμένοι με πλαστικό περιτύλιγμα και με ετικέτες γραμμένες με το χέρι κάποιου άλλου. Τότε κατάλαβα. Είχαν ήδη παραγγείλει φαγητό, πιθανώς πριν από μέρες. Το μενού μου ήταν εφεδρικό. Το φαγητό μου, σχέδιο Β, πήγα πίσω στο αυτοκίνητο για την τρίτη και τελευταία διαδρομή. Πέρασα την καλίστα στην μπροστινή πόρτα. Χαμογέλασε σαν να είχε μόλις δει το ταχυδρόμο. Η μαμά λέει: «Η γαλοπούλα σου είναι βαριά. Ελπίζω να τη φέρει σωστά». Δεν απάντησα. Απλώς της έκανε ένα σφιχτό νεύμα και συνέχισα να περπατάω. Όταν επέστρεψα στον γκαράζ, η Ιζόλντα με περίμενε. Έδειξε το υπόλοιπο χώρο στην άκρη του τραπεζιού. «Άσε τα πράγματά σου εκεί. Έχουμε παραγγείλει και μερικά πράγματα, για κάθε περίπτωση». Για κάθε περίπτωση. Στάθηκα εκεί για μια στιγμή, κρατώντας το κουτί με την πίτα και με τα δύο χέρια. Κοίταξα την κρούστα, που ήταν προσεκτικά διακοσμημένη με πλέγμα και φύλλα κομμένα στο χέρι. Το είδος της πίτας που φωτογραφίζεις, το είδος της πίτας που φτιάχνεις για τους ανθρώπους που αγαπάς. Εκείνη δεν την κοίταξε καν. Την άφησα εκεί που μου έδειξε. Δεν είπα τίποτα, όχι επειδή δεν είχα τίποτα να πω, αλλά επειδή ήξερα ότι αν άνοιγα το στόμα μου εκείνη τη στιγμή, θα έλεγα κάτι που δεν θα μπορούσα να πάρω πίσω. Γύρισα και μπήκα στο σπίτι. Τα παπούτσια μου άφησαν σκόν στα καθαρά πλακάκια. Κανείς δεν το πρόσεξε. Δεν έσπρωξαν στην άκρη μόνο το φαγητό μου. Έσπρωξαν και εμένα. Δεν μπήκα αμέσως μέσα. Αφού έβαλα τον τελευταίο δίσκο στο τραπέζι στον γκαράζ, στάθηκα εκεί, με τα χέρια σταυρωμένα, κοιτάζοντας τη στίβα από πιάτα καλυμμένα με αλουμινόχαρτο σαν να μην τα αναγνώριζα. Μια αμυδρή μυρωδιά χημικού από χλωρίνη κρεμόταν στον αέρα, πιθανώς από τον κουβά με τη σφουγγαρίστρα που ήταν ακουμπισμένο στο στεγνοτήριο. Κάπου πίσω μου, ένα σκυλί γάβγιζε στο βάθος, και ο σιγανός ήχος γέλιου διέρεε από την πόρτα του γκαράζ, που κάποιος είχε αφήσει αδιάφορα ανοιχτή. Κοίταξα κάτω και είδα το όνομά μου γραμμένο με μαρκαδόρο σόρπι στην κολλητική ταινία που είχα κολλήσει σε κάθε πιάτο. Τακτοποιημένη γραφή, μικρά γράμματα, φασόλια της Ντέζη, πίτα πεκάν της Ντέζη. Φαινόταν σαν να έκανα το catering για το πάρτι ενός ξένου. Θα μπορούσα να είχα κολλήσει και μια επαγγελματική κάρτα. Δίπλα στο τραπέζι βρισκόταν ένας μεγάλος κάδος ανακύκλωσης, γεμάτος μέχρι πάνω. Ακριβώς δίπλα του, η συνταγή της γιαγιάς μου για το τσάτ με κράμπερι, κάτι που είχα αναβιώσει και τελειοποιήσει, βρισκόταν στην άκρη σαν να περίμενε να πέσει στον κάδο. Εξέπνευσα αργά και έσκυψα για να το μετακινήσω πιο μέσα στο τραπέζι, φροντίζοντας να κλείσω καλά το καπάκι. Δεν είχε σημασία. Ήξερα ήδη ότι κανείς δεν θα το άγγιζε. Τα χέρια μου κινήθηκαν αυτόματα, καθώς έκανα χώρο για τις πίτες. Δεν σκεφτόμουν πια, απλώς ενεργούσα. Τότε άκουσα βήματα. Κλικ-κλακ. Απόλυτα σκόπιμα. Ψηλά τα κούνια στο τσιμέντο. Ουάου. Έφερες και επιδόρπιο, η φωνή της Κέιλιστα έσπασε τη σιωπή σαν το σπάσιμο ενός κόκαλου. Μπήκε στον γκαράζ φορώντας ένα κρέμ πουλόβερ και τζιν που φαινόταν σαν να μην είχαν φορεθεί ποτέ. Τέλεια μαλλιά, τέλειο χαμόγελο. Δεν απάντησα. Πέρασε δίπλα μου, έριξε μια ματιά στις ετικέτες. Η μαμά έχει ήδη πάρει πίτες με γλυκιά κρούστα, καρύδια και κολοκύθα. Οι δικές σου φαίνονται πιο ρουστίκ. Ο τόνος της φωνής της έφερε εκείνη την ψεύτικη γλυκύτητα. Μέλι με ξύδι. Κράτησα τα μάτια μου στο φαγητό. Είναι φρέσκες. Σίγουρα, είπε, γυρίζοντας πίσω προς την πόρτα. Απλά δεν ήθελα να πάρει κανείς διπλά. Ξέρεις πώς γίνεται ο μπαμπάς όταν νομίζει ότι σπαταλάμε χρήματα. Σπαταλάμε, έτσι, λες και οι ώρες εργασίας μου, τα υλικά που είχα προμηθευτεί με προσοχή, οι ζύμες που είχα ψήξει, πλέξει και αλείψει με αυγό, ήταν όλα περιτά.
Έφυγε χωρίς να περιμένει απάντηση και τη στιγμή που εξαφανίστηκε από την πόρτα, σφίγγα τα δόντια μου τόσο δυνατά που ένιωσα κάτι να μετακινείται στο λαιμό μου. Πήρα μια αργή ανάσα, και μετά άλλη μία. Διόρθωσα μια γωνία του αλουμινόχαρτου στο πιάτο με τη γέμιση που δεν χρειαζόταν διόρθωση. Έδωσα στα χέρια μου κάτι να κάνουν. Μέσα, μπορούσα να ακούσω το θόρυβο των πιάτων και το τρίξιμο των καρεκλών που μετακινούνταν. Το σπίτι ακουγόταν γεμάτο, ζωντανό, σαν μια οικογένεια που ετοιμαζόταν να γιορτάσει. Αλλά στον γκαράζ, ήταν κρύο, σκοτεινό, ξεχασμένο. Τα δάχτυλά μου άρχισαν να μουδιάζουν. Τα τρίψαμε μεταξύ τους. Αλλά η μούδιασμα δεν ήταν μόνο σωματική. Ήταν κάτι άλλο. Ένα είδος αποστασιοποίησης, σαν να παρακολουθούσα τον εαυτό μου από την άλλη άκρη του δωματίου, σαν τα χέρια και τα πόδια μου να ανήκαν σε κάποιον άλλο. Σε κάποιον που δεν είχε απλώς σβηστεί ξανά, αλλά που είχε βοηθήσει να παραδώσει το γόμα. Μια γνωστή φωνή ακούστηκε από την κουζίνα. Της μητέρας μου. Φρόντισε να μην ανακατέψεις τη γέμιση σου με τη δική μου. Ο μπαμπάς σου μισεί το σαλέπι. Δεν μιλούσε καν απευθείας σε μένα, απλά φώναζε στο κενό, υποθέτοντας ότι θα την άκουγα, υποθέτοντας ότι θα υπάκουα. Δεν απάντησα, όχι επειδή δεν την άκουσα, αλλά επειδή δεν ήθελα να της δώσω την ικανοποίηση να πιστεύει ότι μπορούσε ακόμα να μου δίνει διαταγές σαν να ήμουν 12 χρονών. Η σιωπή μου δεν ήταν πια παθητική. Είχε βάρος. Μετά από μερικά λεπτά, ανάγκασα τον εαυτό μου να κινηθεί. Έβαλα το τελευταίο πιάτο στο τραπέζι και απομακρύνθηκα από αυτό σαν απομακρυνόμουν από έναν τάφο. Τότε γύρισα και άρχισα να προχωράω προς το σπίτι, περνώντας από τον κάδο σκουπιδιών όπου κάποιος είχε κρεμάσει ένα πανάκι. Μου τράβηξε την προσοχή. Μπες με μια φράση τυπωμένη με καλλιγραφικά γράμματα στη μέση. Ευγνώμων. Ευχαριστημένος. Ευλογημένος. Το κοίταξα για ένα μακρύ δευτερόλεπτο και δεν ξέρω τι με έπιασε, αλλά ψιθύρισα, αλλά όχι ορατή. Οι λέξεις βγήκαν σαν αναπνοή που κρατούσα για πολύ καιρό. Δεν είχα καν συνειδητοποιήσει πόσο σφιχτά κρατούσα το δίσκο μέχρι που τον άφησα κάτω και είδα τα αποτυπώματα των δακτύλων μου στο αλουμίνιο. Μέσα στο σπίτι, το φως ήταν πιο ζεστό. Ο αέρας μύριζε κανέλα και πουλερικά. Οι άνθρωποι κουβέντιαζαν. Τα παιδιά του ξαδέλφου μου έτρεχαν σε κύκλους γύρω από το νησί της κουζίνας. Θα έπρεπε να ένιωθα σαν να γύρισα σπίτι. Δεν ένιωσα έτσι. Η κουζίνα έσφιζε από δραστηριότητα, αλλά κανείς δεν με κοίταξε. Θα μπορούσα να ήμουν η γυναίκα που έφερε το φαγητό και έφυγε. Χωρίς αγκαλιές. Κανείς δεν με ρώτησε πώς ήταν το ταξίδι ή αν χρειαζόμουν βοήθεια για να ξεφορτώσω. Ήταν σαν να ήμουν ήδη εκεί για ώρες, σαν να ήμουν μέρος της επίπλωσης. Έμεινα στην πόρτα, αβέβαιη για το που να σταθώ. Δεν ήθελα να καταλαμβάνω χώρο που προφανώς δεν περίμενα να καταλάβω. Ντέιζι, φώναξε η μαμά μου από την άλλη άκρη του δωματίου χωρίς καν να γυρίσει το κεφάλι της. Έφερε στο μαχαίρι για το κρέας, έτσι, ναι, είναι στο καλάθι με τα μαχαιροπύρουνα. Τέλεια. Θα το χρειαστούμε αργότερα. Μπορείς να φροντίσεις να το πλύνεις πρώτα, δεν θέλουμε να σερβίρουμε το δείπνο με σκονισμένα ασημικά. Κούνησα μια φορά το κεφάλι και μετά συνειδητοποίησα ότι δεν είχα καν συμφωνήσει να γίνω βοηθός της. Αλλά η αντανακλαστική υπακοή ήταν πλέον μυϊκή μνήμη. Τα χέρια μου ήξεραν ήδη τι να κάνουν πριν το συνειδητοποιήσει ο εγκέφαλός μου. Επέστρεψα στο να τακτοποιεί το κεντρικό διακοσμητικό, μουρμουρίζοντας κάτι στην καλίστα για το πόσο πιο κομψές φαίνονται οι γλυκές πίτες με ψίχουλα από οτιδήποτε σπιτικό. Έφυγα από το δωμάτιο πριν πω κάτι που δεν θα μπορούσα να πάρω πίσω, κατευθυνόμενη προς το μπάνι των επισκεπτών. Κινήθηκα γρήγορα, κρατώντας τις άκρες των μανικιών μου. Χρειαζόμουν μια στιγμή για να συνέλθω, για να μην καταρρεύσω. Όχι εδώ. Όχι πάλι. Μέσα στο μπάνιο, έκλεισα την πόρτα, την κλείδωσα και έσκυψα πάνω στον νηπτήρα. Η αντανακλάση μου στον καθρέφτη δεν με εξέπληξε. Κουρασμένα μάτια, σφιγμένα σαγόνια. Μια γυναίκα που είχε προετοιμαστεί υπερβολικά και δεν είχε τις προσδοκίες της και ήταν ακόμα κάπως απογοητευμένη. Δεν έκλαψα. Δεν ήθελα, αλλά κοίταξα τον εαυτό μου επίμονα και σκέφτηκα, ήξερες ότι θα συμβεί αυτό. Γιατί εξακολουθείς να εκπλήσεσαι, 10 λεπτά αργότερα, βγήκα και επέστρεψα στην κουζίνα. Οι φωνές είχαν δυναμώσει. Κάποιος είχε ανοίξει κρασί. Τα γέλια ηχούσαν σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Μπήκα ξανά σε εκείνο το ζεστό, θορυβώδες δωμάτιο και στάθηκα εκεί με άδεια χέρια, περιμένοντας κάποιος να παρατηρήσει ότι ήμουν ακόμα εκεί. Κανείς δεν το έκανε. Η γιαγιά μου δεν είπε τίποτα στην αρχή. Απλώς άπλωσε το χέρι της για το ποτήρι με το νερό και μου έσφιξε απαλά το χέρι. Ήξερα ότι με άκουσε. Ήξερα επίσης ότι δεν θα προσπαθούσε να το διορθώσει. Δεν ήταν ποτέ ο τρόπος της. Ήταν περισσότερο μια σιωπηλή μάρτυρας παρά μια σωτήρας. Με τα χρόνια είχα μάθει ότι μερικές φορές η σιωπή από το σωστό άτομο μπορεί να μιλήσει πιο δυνατά από όλη την ψεύτικη χαρά του κόσμου.
Το δείπνο ήταν σε λίγα λεπτά και η τραπεζαρία ήταν γεμάτη από το θόρυβο των ασημικών και τις αναδιατάξεις των καρεκλών. Η Κέιλιστα περιφερόταν σαν να διοργάνωνε ένα γκαλά, τακτοποιώντας τις κάρτες με τα ονόματα και στέλνοντας φιλιά στον αέρα σε ξαδέλφια με τα οποία σχεδόν δεν μιλούσε το υπόλοιπο του χρόνου. Η μαμά μου κινούνταν μεταξύ της κουζίνας και της τραπεζαρίας, δίνοντας εντολές με έναν τόνο που έμοιαζε περισσότερο σαν σκηνοθετούσε μια ταινία παρά να ετοίμαζε ένα γεύμα με την οικογένειά της. Στεκόμουν στην άκρη, χωρίς να ξέρω που έπρεπε να πάω. Είχα ήδη σερβίρει τα ορεκτικά και ζεστάνει τη γέμιση που είχα φτιάξει. Κανείς δεν είχε πει τίποτα γι' αυτό, ούτε καλό ούτε κακό. Ήταν σαν να είχε εμφανιστεί από το πουθενά. Καμία αναγνώριση, κανένα ευχαριστώ. Τότε ο Σίλας εμφανίστηκε πίσω μου. «Γεια σου, Ντέις», είπε, υπερβολικά χαρούμενος για κάποιον που δεν είχε βοηθήσει να μεταφέρει ούτε ένα πιάτο. «Γύρνα». Δίστασα, αλλά μου έδωσε ένα παιχνιδιάρικο σπρώξιμο, οπότε το έκανα. Οι άνθρωποι γέλασαν. Στην αρχή, σκέφτηκα ότι ίσως κάποιος έκανε ένα αστείο που δεν είχε σχέση με μένα. Κάποιο εσωτερικό αστείο ή κάτι για το ότι η γαλοπούλα ήταν στεγνή. Αλλά τότε είδα την Καλίστα να καλύπτει το στόμα της και ακόμη και τη θεία Τερέζα να ξεσπάσει δυνατά γέλια. Έβαλα το χέρι μου πίσω μου και το ένιωσα. Ένα φύλλο χαρτί κολλημένο με ταινία στο πίσω μέρος του πουλόβερ μου. Το έβγαλα αργά. Με έντονα μαύρα γράμματα με μαρκαδόρο. Προσωπικό τροφοδοσίας. Το κοίταξα για ένα δευτερόλεπτο περισσότερο από μικρομετόνο τι θα έπρεπε. «Έλα τώρα», είπε ο Σίλας, κρατώντας το κρασί του σαν τρόπαιο. «Είναι αστείο». Δεν απάντησα. Η μαμά μου κοίταξε από την άλλη άκρη του δωματίου. «Λοιπόν, έφερε όλο το φαγητό», είπε με ένα χαμόγελο. «Πρακτικά εσύ φρόντισες για το φαγητό». Και άλλο γέλιο. Έφυγα πριν τους αφήσω να δουν το πρόσωπό μου. Στο μπάνιο του διαδρόμου, κάθισα στο κλειστό καπάκι της τουαλέτας με την πόρτα κλειδωμένη και τον ανεμιστήρα να βουίζει από πάνω μου. Δεν έκλαψα, όχι επειδή δεν ήμουν πληγωμένη, αλλά επειδή το κλάμα θα ήταν πολύ αναμενόμενο. Κοίταξα το είδωλό μου στον καθρέφτη πάνω από τον νηπτήρα και προσπάθησα να θυμηθώ γιατί ήρθα σήμερα. Γιατί δεν ακύρωσα αμέσως μόλις άλλαξαν τα σχέδια. Γιατί συνέχισα να ψήνω ακόμα και όταν ήταν ξεκάθαρο ότι δεν ήμουν πραγματικά καλεσμένη. Απλά αναμενόμενο. «Είναι δικό σου λάθος», ψιθύρισα, σκύβοντας κοντά στον καθρέφτη. «Νόμιζες ότι θα σε έβλεπαν, ότι αυτή τη φορά θα ήταν διαφορετικά». Το κραγιόν μου είχε ξεθοριάσει. Δεν το είχα καν παρατηρήσει μέχρι τότε. Το έσβησα εντελώς και έφτιαξα τα μαλλιά μου. Αν δεν μπορούσα να γιορτάσω, τουλάχιστον μπορούσα να είμαι ψύχρεμη. Όταν επέστρεψα, οι περισσότεροι από την οικογένεια είχαν πάρει τις θέσεις τους. Καθόμουν στην πιο απομακρυσμένη καρέκλα στη μακρά πλευρά του τραπεζιού, δίπλα στο τραπέζι των παιδιών, αλλά όχι ακριβώς μέρος του. Η πετσέτα μου δεν είχε ραμμένο όνομα. Ήταν απλά λευκή. Όλοι οι άλλοι είχαν τα χρυσά αρχικά τους τακτοποιημένα πάνω στα πιάτα τους. «Ντέιζι», είπε η Καλίστα καθώς έβαζε ένα ποτήρι κρασί. «Δεν σε πειράζει να καθίσεις εκεί, έτσι, σκεφτήκαμε ότι θα ήθελες λίγο χώρο». Έγνεψα, αν και δεν ήθελα. Το δείπνο σερβιρίστηκε σε μπουφέ. Περίμενα μέχρι να περάσουν όλοι από τη σειρά πριν σηκωθώ. Όταν έφτασα στα πιάτα που είχα φέρει, αυτά που είχα μαγειρέψει για μέρες, τα καπάκια ήταν ελάχιστα ανοιχτά. Το τσάτνι από κράμπερι ήταν άθικτο. Η γέμιση ήταν ακόμα γεμάτη. Εν τω μεταξύ, οι γλυκές πίτες με ψίχουλα είχαν ήδη εξαφανιστεί κατά το ίμιση. Πήρα μια κουταλιά από κάθε πιάτο που είχα φτιάξει και γέμισα το πιάτο μου σιωπηλά. Μετά επέστρεψα στη θέση μου και έφαγα σιωπηλά. Στα μισά του γεύματος, η μαμά χτύπησε το κουτάλι της στο ποτήρι κρασιού της. «Θέλω να πω λίγα λόγια πριν αρχίσουμε το επιδόρπιο», είπε, σηκωμένη όρθια. Η αίθουσα σιώπησε. «Είμαι πολύ ευγνώμων που έχω την οικογένειά μου εδώ. Είναι σπάνιο να μαζευόμαστε όλοι μαζί στις μέρες μας. Θέλω να ευχαριστήσω την Κέιλιστα που πήρε αυτές τις υπέροχες πίτες και που βοήθησε με το στρώσιμο του τραπεζιού. Και Σάιλας, είμαστε πολύ χαρούμενοι που ήρθε σπίτι. Τα παιδιά ήταν πολύ ενθουσιασμένα που σε είδαν». Ακολούθησε μια παύση. Το πιάτο μου έμοιαζε κάπως βαρύτερο. Η μαμά χαμογέλασε και κοίταξε γύρω από το τραπέζι, το βλέμμα της περνώντας από δίπλα μου σαν να μην ήμουν εκεί. «Η οικογένεια σημαίνει τα πάντα», είπε. «Και όλοι παίζουμε το ρόλο μας». Αυτό ήταν. Καμία αναφορά στη γαλοπούλα. Τα συνοδευτικά, τα τραπεζομάντιλα, οι κεντυμένες πετσέτες, οι μέρες που πέρασα σχεδιάζοντας. Τίποτα. Σήκωσα το ποτήρι μου και χαμογέλασα. Το είδος του χαμόγελου που χαρίζεις όταν είσαι στον αυτόματο πιλότο, όταν το πρόσωπό σου έχει μάθει να προσποιείται για το καλό όλων των άλλων. Τότε έσκυψα προς τη γιαγιά Βέσπερ και ψιθύρισα. Αν εξαφανιζόμουν αυτή τη στιγμή, δεν νομίζω ότι θα το πρόσεχε κανείς. Μου έσφιξε απαλά το χέρι και μου ψιθύρισε. «Σε βλέπω». Και κάπως αυτό ήταν χειρότερο,
γιατί το γεγονός ότι ένα άτομο με πρόσεξε έκανε τους υπόλοιπους να επιλέξουν να μην το κάνουν. Αναμφισβήτητο. Το χέρι της γιαγιάς έμεινε στο δικό μου για ένα δευτερόλεπτο περισσότερο από το συνηθισμένο. Αυτή η μικρή παύση σήμαινε περισσότερα από οποιαδήποτε ομιλία είχε γίνει στο τραπέζι όλη τη νύχτα, αλλά δεν άφησε την έκφρασή μου να αλλάξει. Διατήρησα το ευγενικό χαμόγελο κολλημένο στο πρόσωπό μου σαν τα πετσαρία, λεπτό και εύκολο να ξεκολλήσει. Ο θόρυβος των πυρουνιών και ο βόμβος των μικρών συζητήσεων γέμισαν το δωμάτιο καθώς μοιράζονταν τα πιάτα με τα επιδόρπια. Κανείς δεν κοίταξε προς το μέρος μου. Ήμουν ακόμα στην άκρη του τραπεζιού, κάπου ανάμεσα στους ενήλικες και τα υπολείμματα. Όταν κάποιος ζήτησε περισσότερη σαντιγί, δεν γύρισαν προς εμένα, παρόλο που την είχα φτιάξει από το μηδέν. Χωρίς να το σκεφτώ, σηκώθηκα και άρχισα να μαζεύω τα πιάτα. Κανείς δεν μου το ζήτησε. Κανείς δεν με σταμάτησε. Η καλίστα άφησε ένα δυνατό αναστεναγμό, σπρώχνοντας δραματικά την καρέκλα της προς τα πίσω. «Είμαι χορτάτη», είπε, τεντώνοντας το σώμα της σαν γάτα στον ήλιο. «Δεν μπορώ να κουνηθώ». Η μαμά παρενέβη, απομακρύνοντας τον Σίλας που έκανε μια αδιάφορη προσπάθεια να σηκωθεί. «Κάθισε, γλυκέ μου. Η Ντέιζι θα τα αναλάβει». Πάντα ήταν καλή στα μαγειρικά, πρόσθεσε, σαν να ήμουν ένα πλυντήριο πιάτων που απλά συνοδεύει το σπίτι. Μάζεψα τα άδεια ποτήρια και τα μπολ της σούπας, στιβάζοντάς τα με εξειδικευμένη ακρίβεια. Τα πόδια μου κινούνταν αυτόματα, όπως όταν ήμουν μικρότερη, βάζοντας πουρέ πατάτα στα πιάτα, φέρνοντας περισσότερα ψωμάκια, σκουπίζοντας τα χυμένα υγρά χωρίς να μου το ζητήσουν. Κανείς δεν το πρόσεξε ούτε τότε. Η κουζίνα ήταν πιο ήσυχη, αν και όχι πολύ. Ο νεροχύτης ήταν ήδη μισογεμάτος. Έβαλα τα πιάτα παλακάτω και γύρισα για να πιάσω τα μαχαιροπύρουνα. Τότε συνέβη. Ένα κουτάλι γλίστρισε από τη στίβα που κρατούσα. Χτύπησε στο πάτωμα με ένα απότομο μεταλλικό κρότο που αντίχησε λίγο πολύ δυνατά στα πλακάκια. Από την άλλη άκρη του δωματίου, άκουσα το γνωστό σπάσιμο της φωνής της μητέρας μου πριν καν κοιτάξω πάνω. «Ντέιζι». Πάγωσα. Ήρθε γρήγορα από τη γωνία. «Για όνομα του Θεού», ψιθύρισε, σκύβοντας για να το σηκώσει. «Μην αρχίζεις να κάνεις ακαταστασία. Δεν είναι ότι θα παντρευτείς με αυτά τα αδέξια χέρια». Το είπε αρκετά χαμηλά ώστε οι περισσότεροι στο τραπέζι να μην το ακούσουν, αλλά ένας καλεσμένος το άκουσε. Η θεία Λιδία, που έβαζε κομμάτια πίτα σε πιάτα επιδόρπιο, σταμάτησε, με κοίταξε και μετά επέστρεψε αθόρυβα στη δουλειά της. Δεν είπε τίποτα. Δεν χρειαζόταν. Κοίταξα πίσω τη μητέρα μου και κάτι μέσα μου στράφηκε. Αυτή η παρατήρηση θα έπρεπε να με κάνει να συρρικνωθώ. Παλιά το έκανε, αλλά τώρα είχε διαφορετικό αποτέλεσμα, σαν ένα στεγνό σπίρτο σε βρεγμένο ξύλο. Γύρισα πίσω στον νεροχύτη χωρίς να απαντήσω. Το σφουγγάρι ήταν τραχή στα χέρια μου. Το νερό ήταν πολύ ζεστό, αλλά συνέχισα να τρίβω. Τελείωσα όλα τα πιάτα και σκούπισα τον πάγκο. Μετά, βγήκα από την πλαϊνή πόρτα. Η πίσω βεράντα ήταν κρύα, το είδος του κρύου που διαπερνούσε τα μανίκια και έφτανε μέχρι τα κόκαλα. Το καλωσόρισα. Ο ουρανός ήταν βαρύς από σύννεφα, το φως της βεράντας έριχνε μια κίτρινη λάμψη στα νεκρά φύλλα που ήταν σκορπισμένα κοντά στα σκαλιά. Κάθισα στο ξύλινο παγκάκι και έβγαλα το τηλέφωνό μου από την τσέπη μου. Δεν υπήρχαν αναπάντητες κλήσεις, μόνο ένα μήνυμα. «Λόρεν, πώς πάει το τσίρκο?» Το κοίταξα για πολλή ώρα πριν πληκτρολογήσω. Ακόμα κλόουν, ακόμα αόρατη. Δεν ήρθε απάντηση. Και ειλικρινά, δεν περίμενα καμία. Δεν ήταν αυτό που χρειαζόμουν ούτως ή άλλως. Χρειαζόμουν χώρο για να αναπνεύσω. Η πίσω πόρτα άνοιξε με ένα τρίξιμο και κοίταξα πάνω περιμένοντας άλλη μια δόση ψεύτικης ανησυχίας ή, χειρότερα, την καλίστα να προσποιείται ότι νοιάζεται. Αλλά ήταν η Μάρλο. Ήταν ξαδέλφη της μαμάς μου, τεχνικά θεία, αν και ποτέ δεν τη φωνάζαμε έτσι. Ζούσε μόνη, δούλευε σε βιβλιοθήκη και δεν παντρεύτηκε ποτέ. Δεν μιλούσε πολύ, αλλά όταν μιλούσε, οι άνθρωποι συνήθως την άκουγαν. Η Μάρλο δεν είπε τίποτα στην αρχή. Κάθισε δίπλα μου, έσφιξε το ζακέτο της και κοίταξε έξω στην αυλή σαν να βλέπαμε κάτι που άξιζε να δούμε. «Είδα πως σου φέρθηκαν», είπε απαλά μετά από λίγο. «Δεν είναι σωστό». Το λαιμό μου σφίχτηκε. Δεν απάντησα, πρόσθεσε. «Το ξέρεις αυτό, έτσι, ότι δεν φταίς εσύ». Το κόμπο στο στήθος μου μεγάλωσε και ένιωσα το βλέμμα μου να θολώνει. Όχι εξαιτίας αυτού που είπαν, αλλά επειδή κάποιος τελικά το είδε. Με είδε. Συνεχίζω να σκέφτομαι ότι αν κάνω αρκετά, ίσως. Η φωνή μου έσπασε. Ίσως τελικά με δουν. Η Μάρλο εξέπνευσε αργά. Μερικές φορές το μόνο που βλέπουν οι άνθρωποι είναι αυτό που τους κάνει να νιώθουν καλύτερα για τον εαυτό τους και για σένα. Πάντα τους έκανες να νιώθουν άβολα, γιατί τους θύμιζες όλα όσα δεν είναι. Καθίσαμε εκεί για λίγο σιωπηλοί, με μια σιωπή που δεν χρειαζόταν να γεμίσει. Τότε γύρισε προς το μέρος μου.
Δεν χρειάζεται να συνεχίσεις να αποδεικνύεις τον εαυτό σου, Daisy. Έχεις ήδη κάνει περισσότερα από αρκετά. Άφησα αυτή τη σκέψη να με γεμίσει σαν ζεστό τσάι σε ένα κρύο πρωινό. Μετά από λίγα λεπτά, ψιθύρισα, αν κάνουν ακόμα ένα πράγμα, τελείωσα. Η Μάρλο δεν κούνησε ούτε βλεφαρίδα. Αντίθετα, κούνησε αργά το κεφάλι και είπε: τότε ίσως ήρθε η ώρα να μάθουν τι σημαίνει πραγματικά το τελείωσα. Δεν απάντησα, αλλά κάτι άλλαξε μέσα μου. Ήσυχα και σιγά σιγά, σαν το πρώτο τρίξιμο μιας πόρτας που ήταν κλειδωμένη για πολύ καιρό. Δεν ήξερα τι θα έκανα στη συνέχεια, αλλά ήξερα ότι δεν θα ήταν το ίδιο με αυτό που έκανα πάντα. Ο βόμβος της συζήτησης ακόμα αντιχούσε στο σαλόνι όταν μπήκα ξανά μέσα. Τα δάχτυλά μου ήταν δίσκαμπτα από το κρύο έξω, αλλά σχεδόν δεν το πρόσεξα. Τα λόγια της Μάρλο αντιχούσαν στο κεφάλι μου σαν ένα ήσυχο μάντρα. Ίσως ήρθε η ώρα να μάθουν τι σημαίνει πραγματικά, τελείωσα. Περπάτησα σκόπιμα μέσα στο σπίτι πίσω προς την τραπεζαρία, όπου είχε στηθεί το τραπέζι με τα επιδόρπια. Τα πιάτα ήταν σχεδόν άδεια τώρα, εκτός από το δικό μου, φυσικά. Η πίτα μου με καρύδια πεκάνη ήταν άθικτη, η σαντιγί είχε αρχίσει να λιώνει και να τρέχει. Το τσάτνι με τα κράμπερι δεν είχε καν ανοιχτεί. Καθώς έσκυψα για να καλύψω ένα από τα δίσκους, πρόσεξα μια διπλωμένη απόδειξη κρυμμένη ανάμεσα στις σελίδες του βιβλίου μαγειρικής που είχα φέρει. Το βιβλίο είχε μείνει πάνω στον πάγκο, ανοιχτό στη συνταγή για το γέμισμα. Η αυθεντική συνταγή της γιαγιάς, αυτή που προσπάθησα να τιμήσω, αυτή που η μαμά είπε ότι ο μπαμπάς δεν του άρεσε πια. Δεν είχα καταλάβει ότι η απόδειξη ήταν εκεί. Πριν προλάβω να την πάρω, εμφανίστηκε η Ιζόλντα. Πέρασε το χέρι της από δίπλα μου και την πήρε με ένα μικρό χαμόγελο. «Τι είναι αυτό?» ρώτησε, ξεδιπλώνοντας την αργά. Το στομάχι μου ανακατεύτηκε. Την κοίταξε μια φορά, μετά ξανά, τα μάτια της μεγάλωσαν ελαφρώς, και μετά στενεύτηκα με κριτική ματιά. «Ξόδεψες τόσα για ψώνια?» την έδειξε στην καλίστα για να τη δει. «Γλυκιά μου, οι άνθρωποι ξοδεύουν λιγότερα για ολόκληρους γάμους». Η καλίστα γέλασε. Όχι με ελαφρύ γέλιο, αλλά με κοφτερό, χλευαστικό γέλιο. «Δεν έχει σημασία πόσα ξοδεύεις. Σημασία έχει η πρόθεση και η παρουσίαση». Άνοιξε ελαφρώς το στόμα μου, αλλά δεν είπα τίποτα. Στο τραπέζι επικράτησε σιωπή, ώστε να μπορούν να ακούσουν όλοι, αλλά κανείς δεν είπε κουβέντα για να με υπερασπιστεί. Στεκόμουν εκεί κρατώντας ένα κουτάλι σερβιρίσματος, σαν να ήταν ένα μικρόφωνο που με είχε προδώσει. Γύρισα την πλάτη μου και περπάτησα αργά προς το διάδρομο για να βάλω το κουτάλι στο νεροχύτη. Τότε άκουσα κάποιον να φωνάζει: «Ας βγάλουμε την οικογενειακή φωτογραφία πριν φύγουν όλοι». Σταμάτησα. Αυτή η φωνή, χαρούμενη και διαπεραστική, ανήκει στη θεία Κρίσταλ. Κάθε χρόνο, οργάνωνε τη φωτογραφία της ημέρας των ευχαριστειών, με όλη την οικογένεια να στέκεται μπροστά από το τζάκι, χαμογελώντας σαν κάρτ ποστάλ. Ήταν παράδοση. Η παράδοση δεν με είχε συμπεριλάβει ποτέ. Όχι πραγματικά. Παρόλα αυτά, βρήκα τον εαυτό μου να πλησιάζει την ομάδα που είχε μαζευτεί κοντά στο τζάκι. Η Κέιλιστα στεκόταν μπροστά και στο κέντρο, φτιάχνοντας τα μαλλιά της και τραβώντας τον Σάιλα στη μέση. Η Ισόουλντα πήρε θέση στην αριστερή πλευρά του καναπέ, κρατώντας ένα ποτήρι κρασί σαν να ήταν σκηνικό. Όλοι οι άλλοι πήραν τη θέση τους καθώς τους φώναζαν τα ονόματά τους. «Σάιλας, έλα πιο κοντά. Καλίστα, φτιάξε το γιακά σου. Γιαγιά, κάθισε εδώ». Κανείς δεν με φώναξε. Περίμενα. Ίσως κάποιος να πρόσεχε ότι δεν ήμουν στο κάδρο. Τότε, μόλις έκανε ένα βήμα μπροστά, έτοιμη να γλιστρήσω αθόρυβα, κάποιος μουρμούρισε από πίσω από την κάμερα: «Περίμενε. Πρώτα θα βγάλουμε την άμεση οικογένεια». Άμεση. Η λέξη ηχούσε σαν χαστούκι. Στάθηκα ακίνητη, με το ένα πόδι στον αέρα, σαν ένα παιδί που πιάστηκε να μπαίνει κρυφά σε ένα δωμάτιο στο οποίο δεν επιτρεπόταν να μπει. Έψαξα τα πρόσωπα. Κανείς δεν με κοίταζε, ούτε καν η γιαγιά αυτή τη φορά. Ήταν πολύ συγκεντρωμένη στο να κρατήσει την ισορροπία της στην άκρη του οθωμανικού καναπέ. Και τότε κάτι έσπασε. Δεν ήταν δυνατός θόρυβος. Δεν ήταν ακατάστατο. Ήταν καθαρό. Σαν όταν τελικά σκίζεις την ετικέτα από ένα πουκάμισο που έχεις φορέσει για πολύ καιρό. «Είμαι άμεση συγγενής», είπα, με χαμηλή αλλά σταθερή φωνή. Απλά ξέχασα ότι δεν το βλέπετε όλοι έτσι. Για ένα δευτερόλεπτο, κανείς δεν κινήθηκε. Η κάμερα δεν τράβηξε. Τα χαμόγελα παρέμειναν παγωμένα, αμήχανα και μισοψεύτικα. Ο Σίλους καθάρισε το λαιμό του. Κάποιος έδειξε. Η θεία Κρίσταλ κοίταξε το τηλέφωνό της. Η Καλίστα μουρμούρισε κάτω από την αναπνοή της. Τόσο δραματικό. Δεν μπήκα στον κόπο να απαντήσω. Ανταυτού, γύρισα και περπάτησα προς το διάδρομο χωρίς να πω άλλη λέξη. Πέρασα από το τραπέζι του μπουφέ, που τώρα ήταν γεμάτο ψίχουλα και άδεια πιάτα. Πήρα την τσάντα μου από το πάτωμα κοντά στην κρεμάστρα και έβγαλα το τηλέφωνό μου.
Με τρεμάμενα δάχτυλα, άνοιξα το κοινόχρηστο οικογενειακό άλμπουμ. Όλες οι φωτογραφίες των τελευταίων 10 ετών από την ημέρα των ευχαριστειών ήταν εκεί. Τις ξεφίλησα. Στις μισές, απουσίαζα. Στις άλλες, ήμουν θολή στο παρασκήνιο, συνήθως απασχολημένη με κάτι, να σερβίρω ποτά, να μαζεύω πιάτα, να φτάνω κάτι εκτός κάδρου. Επέλεξα τις φωτογραφίες μου, όλες όσες είχα ανεβάσει ποτέ. Ταπ, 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 διαγραφή. Μία προς μία, αφαίρεσα τον εαυτό μου από το ψηφιακό τους άλμπουμ. Κανείς δεν με ακολούθησε. Κανείς δεν ρώτησε που πήγαινα. Τελικά η φωτογραφία τραβήχτηκε. Το ξέρω γιατί αργότερα η Κέιλιστα τη δημοσίευσε με τη λεζάντα, ευγνώμων για την πραγματική οικογένεια. Ήμουν ακόμα στο διάδρομο όταν είδα την ειδοποίηση. Δεν έκλαψα. Όχι τότε, αλλά άνοιξα την εφαρμογή σημειώσεων και έγραψα μια πρόταση. Δεν ανήκεις εκεί όπου σε χρειάζονται μόνο. Όπου δεν σε θέλουν. Μετά πάτησα το κουμπί κλειδώματος και έβαλα το τηλέφωνο στην τσέπη μου. Στάθηκα εκεί για λίγο ακόμα, με το χέρι μου ακουμπισμένο στο πλαίσιο της πόρτας. Αυτή τη φορά δεν αναρωτήθηκα αν ήμουν υπερβολικά ευαίσθητη. Δεν αναρωτήθηκα αν ίσως είχα παρεξηγήσει, γιατί δεν είχα. Δεν είχα προλάβει να κάνω 3 βήματα προς την εξώπορτα όταν τον άκουσα. Ουάου! Ο Σίλους φώναξε από την κουζίνα. Το catering κλείνει νωρίς. Το γέλιο που ακολούθησε δεν ήταν ακριβώς σκληρό, αλλά ούτε και αυλαβές. Αυτός ο τόνος που χρησιμοποίησε, ο τύπος που μόνο ο μεγαλύτερος αδελφός μπορεί να χρησιμοποιήσει. Το ήξερα πολύ καλά. Δεν σταμάτησα να περπατάω, αλλά κοίταξα πίσω μου. Κρατούσε ένα κόκκινο ποτήρι στο ένα χέρι και ένα μισοφαγωμένο κομμάτι κολοκυθόπιτα στο άλλο. Είναι απλά η βοηθός, παιδιά. Πρόσθεσε χωρίς να απευθύνεται σε κανέναν συγκεκριμένα. Αλλά φίλε, αυτό είναι γέμιση. Περισσότερα γέλια, περισσότερα κεφάλια που γύριζαν, όχι προς εμένα, αλλά προς αυτόν. Πήγα πίσω στην κουζίνα και άνοιξα το σιρτάριο που είχα κρύψει τα δοχεία που είχα φέρει από το σπίτι, αυτά που δεν είχα ακόμη ξεπακετάρει. Άρχισα να στιβάζω αυτά που ήταν ακόμη σφραγισμένα, σκουπίζοντας τη συμπίκνωση από τα καπάκια. Τα χέρια μου ήταν σταθερά, οι κινήσεις μου ακριβείς, συγκεντρωμένες. Άνοιξα το ψυγείο και πήρα την πίτα μου. Η πίτα με καρύδια πεκάν ήταν ακόμη άθικτη. Την έβαλα προσεκτικά στην θερμομονωτική τσάντα. Μετά έβαλα το τσάτνι από κράμπερι και μετά τις πατάτες. Κανείς δεν προσπάθησε να με σταματήσει. Κανείς δεν προσφέρθηκε να με βοηθήσει. Είχα τυλίξει τα μισά κουτάλια σε μια καθαρή πετσέτα όταν πρόσεξα κάτι στην άκρη του τραπεζιού. Μια στίβα από υφασμάτινες πετσέτες. Πλησίασα, περισσότερο από περιέργεια. Το όνομά μου ήταν το πρώτο που έψαξα, από ένστικτο, από μια μικρή αυταπάτη. Καλίστα, Σάιλας, Ιζόλντα, γιαγιά Βέσπερ, ακόμα και ο θείος Τζιμ και η νέα του σύζυγος, που πριν από 6 μήνες έβγαινε με την καλύτερη φίλη της μαμάς. Όλοι τους είχαν πετσέτες με μονογράμματα αραμμένα με χρυσό νήμα. Η δική μου δεν ήταν εκεί. Έψαξα ξανά, πιο αργά αυτή τη φορά, και μετά γύρισα μία για να βεβαιωθώ. Τίποτα. Γύρισα προς τη μητέρα μου, που περπατούσε με ένα δίσκο με πυρούνια για επιδόρπιο. Χάθηκε η δική μου, ρώτησα, κρατώντας μία από τις λευκές πετσέτες. Η Ιζόλντα σχεδόν δεν επιβράδυνε το βήμα της. Είχαμε μόνο 12. Έβαλε κάτω το δίσκο και τακτοποίησε ένα κουτάλι στην άκρη. Είναι μόνο μια πετσέτα, Daisy. Αυτή ήταν η στιγμή. Η πετσέτα δεν ζύγιζε τίποτα στο χέρι μου. Αλλά με κάποιο τρόπο ήταν βαρύτερη από οτιδήποτε άλλο είχα κουβαλήσει εκείνη την ημέρα. Βαρύτερη από το γέμισμα, βαρύτερη από τη γαλοπούλα, βαρύτερη από τα χρόνια που προσπαθούσα να ανήκω κάπου. Τη δίπλωσα μια φορά, μετά τη ξαναέβαλα στο τραπέζι και πήρα το παλτό μου από την πλάτη της καρέκλας. Σοβαρά, φώναξε η Καλίστα από το σαλόνι. Μόνο και μόνο για μια χαρτοπετσέτα, γύρισα. Όχι, είπα, γιατί τελικά συνειδητοποίησα ότι τίποτα από όλα αυτά δεν ήταν ποτέ για μένα. Βγήκε ομαλά, σταθερά, σαν να το είχα προβάρει, αλλά δεν το είχα κάνει. Αυτή η φράση ζούσε μέσα μου για χρόνια. Απλά βρήκε επιτέλους μια διέξοδο. Το δωμάτιο σιώπησε. Ο Σίλους σήκωσε το βλέμμα από το ποτό του. Η θεία Κρίσταλ πάγωσε στη μέση της γουλιάς της. Ακόμα και ο μικρότερος ξάδελφος σταμάτησε να χοροπηδάει γύρω από την τηλεόραση. Όλοι με κοίταξαν. Πραγματικά με κοίταξαν για πρώτη φορά. Τότε, από την τραπεζαρία, ακούστηκε ένας θόρυβος κίνησης. Και η γιαγιά Βέσπερ σηκώθηκε αργά αλλά αποφασιστικά, με τα 2 χέρια στα μπράτσα της καρέκλας της. Είναι η μόνη, είπε, με φωνή λίγο βραχνή αλλά σταθερή. Ποιος έφερε φαγητό, ποιος καθάρισε, ποιος εμφανίστηκε, ένα πυρούνι έπεσε στο πλακάκι με ένα δυνατό κρότο. Κανείς δεν κινήθηκε να το σηκώσει. Είναι η μόνη που δεν πήρε τίποτα σε αντάλλαγμα, πρόσθεσε η Βέσπερ. Και όλοι το ξέρετε.
Δεν ήταν λόγος. Ήταν απολογισμός. Ένιωσα ένα κόμπο στο λαιμό, αλλά δεν έκλαψα. Ούτε κουνήθηκα. Όχι μέχρι που η Βέσπερ ξανακάθισε και πήρε το ποτήρι της με το νερό, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Γύρισα προς την μπροστινή πόρτα. Έκλεισα το παλτό μου, έβαλα τη θερμομονωτική τσάντα στον ώμο μου και έβαλα το τελευταίο τυλιγμένο πιάτο στην επαναχρησιμοποιούμενη τσάντα. Το χέρι μου ήταν στο πόμολο της πόρτας όταν το άκουσα. Η φωνή της μαμάς, απότομη και καθαρή. «Βγες έξω τώρα», είπε. «Μην μπαίνεις στον κόπο να γυρίσεις για τα Χριστούγεννα». Δεν γύρισα. Δεν θα γυρίσω. Η πόρτα έκλεισε πίσω μου. Ο αέρας έξω ήταν κοφτερός, διαπερνούσε τα στρώματα από βαμβάκι και φιλανδαγιώτα σίγμα σαν μαχαίρι. Δεν έτρεξα προς το αυτοκίνητο. Κινήθηκα αργά, σκόπιμα, με τις μπότες μου να τσακίζουν το χαλίκι. Ο δρόμος ήταν ήσυχος. Χωρίς κίνηση, χωρίς μουσική, μόνο η ηχό αυτού που μόλις είχε συμβεί, με κυνηγούσε στο δρόμο σαν σκιά. Ξεκλείδωσα το πορτμπαγκάζ και έβαλα προσεκτικά τις τσάντες μέσα. Το πορτμπαγκάζ έκλεισε με ένα βαρύ θόρυβο. Κάθισα στη θέση του οδηγού, με τα κλειδιά στα πόδια μου, τα χέρια μου ακόμα τυλιγμένα γύρω από το τιμόνι, αλλά χωρίς να το γυρίζω. Το φως της βεράντας ήταν ακόμα αναμένο πίσω μου. Μπορούσα να δω σιλουέτες να κινούνται πίσω από τις κουρτίνες. Κανείς τους δεν κοίταξε προς το παράθυρο. Η σιωπή στο αυτοκίνητο ήταν διαφορετική από τη σιωπή στο σπίτι. Αυτή δεν περίμενε τίποτα από μένα. Δεν με κατηγορούσε. Απλώς με κρατούσε. Τελικά έβαλα μπρος τη μηχανή. Τα φώτα έκοψαν το σκοτάδι μπροστά μου. Και καθώς απομακρυνόμουν από το πεζοδρόμιο, ψιθύρισα στον εαυτό μου, αυτό δεν είναι φυγή. Είναι επιτέλους αναχώρηση. Αλλά δεν ήταν το τελευταίο πράγμα που μου είπε εκείνο το βράδυ. Ο αέρας δάγκωνε τα μάγουλά μου καθώς βγήκα έξω. Τα χέρια μου έτρεμαν ακόμα, όχι από το κρύο, αλλά από την πίεση μέσα μου, εκείνη που συσσωρεύεται στη σιωπή μέχρι που αρχίζει να ουρλιάζει. Έφτασα στο αυτοκίνητο, άνοιξα το πορτμπαγκάζ και άρχισα να αναδιατάσω τα δοχεία που είχα γεμίσει με τόση προσοχή νωρίτερα το βράδυ. Η αναπνοή μου σχημάτιζε ατμό στο φως της βεράντας πίσω μου και ήξερα ότι έπρεπε να φύγω. Ήθελα να φύγω, αλλά το κρασί. Είχα αφήσει 2 μπουκάλι στην κουζίνα, πίσω από το καλάθι με το ψωμί και δίπλα στο μικρό πιάτο με τυριά που είχα ετοιμάσει και που κανείς δεν είχε αγγίξει. Το σώμα μου κινήθηκε πριν προλάβω να το σταματήσω. Γύρισα, ανέβηκα το μονοπάτι και άνοιξα την μπροστινή πόρτα. Ήταν πιο ήσυχα από πριν. Μερικοί καλεσμένοι είχαν φύγει. Το τζάκι τρεμόπαιζε, το απαλό φως του ρίχνοντας μακριές σκιές στο σαλόνι. Οι περισσότεροι είχαν αποσυρθεί στις συζητήσεις τους στις γωνίες ή προς τα επιδόρπια. Μπήκα στην κουζίνα και είδα την Ιζόλντα στο νησί να ρίχνει πινό νουά σε ψηλά ποτήρια σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Ο τόνος της ήταν ελαφρύς, σχεδόν χαρούμενος, καθώς έδινε ένα ποτήρι σε έναν από τους συναδέλφους του μπαμπά. Τότε με είδε χωρίς να χάσει το ρυθμό της. Πήρε το κλειστό μπουκάλι από τον πάγκο, το έσπρωξε προς το μέρος μου και είπε: «Αφού παίζεις ακόμα τη σερβιτόρα, σερβίρετε και τους υπόλοιπους». Εντάξει, τα δάχτυλά μου κλείστηκαν γύρω από το μπουκάλι. Την κοίταξα. Το δωμάτιο δεν πάγωσε. Όχι στην αρχή. Συνέχισε να κινείται, να βουίζει, αλλά εγώ είχα σταματήσει. Στεκόμουν εκεί με τις μπότες μου, το παλτό μου μισοκλειστό, και για μια στιγμή ένιωσα σαν να αιωρούμουν πάνω από τον εαυτό μου, κοιτάζοντας από το ταβάνι. Σήκωσα το μπουκάλι. Τα χέρια μου έτρεμαν. Όχι από αδυναμία, αλλά από τα πολλά συναισθήματα που προσπαθούσαν να ξεφύγουν ταυτόχρονα. Και τότε συνέβη. Το μπουκάλι γλίστρισε από τα δάχτυλά μου, όχι βία, όχι δραματικά, αλλά αρκετά ώστε να στριφογυρίσει και να γλιστρήσει από τη λαβή μου. Χτύπησε στην άκρη του πάγκου πριν συντριβεί πάνω στο πεντακάθαρο κρέμ φόρεμα της Αϊζέλντα. Ένα σκούρο κόκκινο λουλούδι απλώθηκε στο στήθος της, στάζοντας κάτω από τη δαντέλα σαν πληγή. Αναστεναγμοί αντίχησαν στο δωμάτιο. Μια σιωπή κατέκλυσε το δωμάτιο, καλύπτοντας τον θόρυβο σαν ένα βαρύ κάλυμα. Για ένα δευτερόλεπτο, απλά στεκόμασταν εκεί, εγώ κοιτάζοντας το λακιασμένο με κρασί πουκάμισό της και εκείνη κοιτάζοντας το σαν να μην μπορούσε να πιστέψει ότι ήταν αληθινό. Και τότε το χέρι της πέταξε. Χτύπησε το μάγουλό μου με τέτοια δύναμη που τα δόντια μου χτύπησαν μεταξύ τους. Ο ήχος ήταν αδιαμφισβήτητος, απότομος, καθαρός, διαπερνώντας την ένταση σαν μαστίγιο. Ο χρόνος επιβραδύνθηκε. Δεν έπεσα. Ούτε καν έκανα κίνηση. Απλά στεκόμουν εκεί, με το μάγουλο να καίει, τα μάτια μου καρφωμένα στα δικά της. «Τι πρόβλημα έχεις?» σφύριξε, με φωνή γεμάτη δηλητήριο, αρκετά δυνατή ώστε να την ακούσουν όλοι. «Έχεις ντροπιάσει αρκετά αυτή την οικογένεια». Τότε πρόσεξα την Όμπρι να στέκεται στην πόρτα με το τηλέφωνό της ακόμα σηκωμένο, ακόμα να καταγράφει. Δεν το κατέβασε. Δεν είπε τίποτα, αλλά τα μάτια της συνάντησαν τα δικά μου, διάπλατα, έκπληκτα. Έκανα ένα βήμα πίσω, μετά άλλο ένα. Γύρισα για να φύγω.
Κανείς δεν κινήθηκε για να με σταματήσει, ούτε καν η Βέσπερ. Αλλά καθώς περνούσα από την άκρη του τραπεζιού, άκουσα μια καρέκλα να σύρεται και μετά σιγά-σιγά τον ήχο μιας άλλης. Η Βέσπερ σηκώθηκε, ακουμπήθηκε στο μπαστούνι της και για δεύτερη φορά εκείνο το βράδυ είπε κάτι που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Τώρα όλοι βλέπουν με τι έχει ζήσει. Δεν ύψωσε τη φωνή της. Δεν χρειαζόταν. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν πιο δυνατή από οποιαδήποτε φωνητική αντιπαράθεση. Περπάτησα κατευθείαν προς την πόρτα, περνώντας από πρόσωπα παγωμένα στη μέση της μπουκιάς τους, από την έκπληκτη έκφραση της Κέιλιστα και το κενό βλέμμα του Σάιλας. Δεν κοίταξα πίσω. Δεν χρειαζόταν. Το επόμενο πρωί, ξύπνησα από το τηλέφωνό μου που δωνόταν στο κομοδίνο δίπλα στο κρεβάτι μου. Δεν είχα κοιμηθεί. Απλώς ξάπλωνα εκεί, πλήρως ντυμένη, με τα μάτια ανοιχτά στο σκοτάδι, με την ηχό εκείνου του χαστούκου ακόμα νοπή στα κόκαλά μου. Η οθόνη άναψε με μια ειδοποίηση. Το οικογενειακό δράμα των διακοπών ξεπερνά τα όρια. 3,2 εκατομμύρια προβολές. Η Όμπρι είχε ανεβάσει το βίντεο. Η μικρογραφία έδειχνε τη μητέρα μου να χαστούκίζει με κόκκινο κρασί να τρέχει στο στήθος της σαν σήμα σκληρότητας. Η λεζάντα έγραφε: «Δεν θα πιστέψετε τι έκανε αυτή η γυναίκα στην κόρη της την ημέρα των ευχαριστειών». Μέχρι το μεσημέρι, είχε πάνω από 4 εκατομμύρια προβολές. Τα σχόλια πλημμύρισαν. Κάποια ήταν οργισμένα, κάποια έκπληκτα, κάποια πολύ ρεαλιστικά. Αυτό είναι κακοποίηση, καθαρά και απλά. Μπορείς να νιώσεις τα χρόνια σιωπής στο πρόσωπο αυτής της κοπέλας. Ελπίζω να μην ξαναπατήσει το πόδι της σε αυτό το σπίτι. Δεν απάντησα σε κανένα από αυτά. Δεν χρειαζόταν. Το τηλέφωνο χτύπησε 4 φορές εκείνη την ημέρα. Δεν απάντησα. Την 5η φορά, μπλόκαρα τον παλιότερο αριθμό του. Στη συνέχεια, αποχώρησα από την οικογενειακή ομαδική συνομιλία. Ένα πάτημα, και έφυγα. Μέχρι το βράδυ, έψαχνα διαφημίσεις για νοικιάσεις στο Όρεγκον. Η Όμπρι μου έστειλε ένα μήνυμα. Δεν σκόπευα να το καταγράψω, αλλά χαίρομαι που το έκανα. Σου αξίζει κάτι καλύτερο. Όμικρο με τόνο ότι χρειαστείς, είμαι εδώ για σένα. Την ευχαρίστησα. Αυτό ήταν όλο. 2 μέρες αργότερα, έλαβα ένα μήνυμα από την Καλίστα. Η μαμά είναι συντετριμμένη. Το έκανες αυτό για να τραβήξει την προσοχή, δεν απάντησα. Το τοπικό εκκλησιαστικό συμβούλιο είχε συγκαλέσει μια συνάντηση για τη δημόσια εκπροσώπηση. Το ήξερα αυτό επειδή η θεία Λιδία μου προώθησε ένα ενημερωτικό δελτίο στο οποίο η Ιζόλντα είχε κάποτε καυχηθεί ότι είχε εμφανιστεί. Τώρα, είχε μόνο μια σημείωση. Η Ιζόλντα Μόρις θα παραιτηθεί προσωρινά. Προσωρινά, σίγουρα. Το ίδιο απόγευμα, έλαβα ένα μήνυμα, απλά ένα SMS από την Ιζόλντα. Το διαδίκτυο θα ξεχάσει, αλλά εσύ θα είσαι πάντα η κόρη μου. Κοίταξα τις λέξεις για πολλή ώρα. Τότε μπλόκαρα τον αριθμό για δεύτερη φορά και ψιθύρισα. Αυτό είναι το κομμάτι που προσπαθώ να θεραπεύσω. Ένα μήνα αργότερα, στεκόμουν ξυπόλυτη στη νέα μου κουζίνα, παρακολουθώντας τον ατμό να βγαίνει από ένα ταψί με σκόνες που μόλις είχα βγάλει από το φούρνο. Έξω από το μεγάλο παράθυρο, η ακτή του Όρεγκον απλωνόταν πέρα από ένα κομμάτι άγριας χλόης και ένα ξεθοριασμένο φράχτη. Οι γλάροι πετούσαν χαμηλά. Ο αέρας μύριζε αλάτι και δεντρολίβανο. Το εξοχικό ήταν μικρό, με 2 υπνοδωμάτια, μια μικρή κουζίνα και αρκετό χώρο για μια γωνιά ανάγνωσης και ένα πτυσσόμενο τραπέζι που χρησιμοποιούσα για μαθήματα μαγειρικής τα Σαββατοκύριακα. Το νίκιασα επιπλωμένο από μια συνταξιούχο δασκάλα που τώρα περνούσε τον περισσότερο χρόνο της στην Αριζόνα. Την πρώτη νύχτα που κοιμήθηκα εκεί, ο άνεμος φύσαγε σαν καταιγίδα, σέρνοντας τα νύχια του πάνω από τη στέγη. Αλλά με κάποιο τρόπο μου φάνηκε ο πιο ασφαλής ήχος που είχα ακούσει εδώ και χρόνια. Μέχρι το δεύτερο Σαββατοκύριακο, το πρώτο μου pop-up μάθημα μαγειρικής ήταν πλήρως κλεισμένο. Μια ντουζίνα ντόπιοι εμφανίστηκαν με ποδιές και σημειωματάρια, μερικοί έφεραν τα δικά τους μπολ μίξερ, άλλοι ήρθαν απλά από περιέργεια. Τους έμαθα να πλαστικοποιούν τη ζύμη, να διπλώνουν τη ζύμη, να εμπιστεύονται ξανά τα χέρια τους. Στο τέλος του μαθήματος, όλοι έφυγαν με κάτι ζεστό τυλιγμένο σε χαρτί ψησίματος και με λίγο περισσότερη απαλότητα στα πρόσωπά τους. Μια γυναίκα έμεινε πίσω, σκουπίζοντας τα χέρια της με ένα πετσέτα πιάτων που είχε δει καλύτερες μέρες. «Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι?» είπε. «Φυσικά. Τι σε έκανε να μετακομίσεις εδώ?» Στάθηκα για λίγο. Θα μπορούσα να πω ότι ήταν για τη θέα, τον αέρα, την ησυχία, αλλά δεν ήταν αυτό. Κάποιες παραδόσεις πρέπει να τελειώσουν, της είπα. Για να ξεκινήσουν καλύτερες. Τα μάτια της γέμισαν αμέσως δάκρυα. Η κόρη μου δεν μου έχει μιλήσει εδώ και χρόνια, ψιθύρισε. Ίσως ήταν η σειρά μου να ακούσω. Δεν έμεινε πολύ μετά από αυτό. Απλώς κούνησε απαλά το κεφάλι και έφυγε με το ψωμί μπανάνας της. Εκείνο το βράδυ, κάθισα στο τραπεζάκι μου και άναψα ένα κερί. Δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο,
αλλά έφτιαξα σούπα από το μηδέν και χρησιμοποίησα μία από τις πετσέτες με μονόγραμμα που είχα φτιάξει τον προηγούμενο χρόνο. Είχα κρατήσει τη δική μου. Η Ντέζι ραμμένη με χρυσή κλωστή. Καθόταν τακτοποιημένη στα πόδια μου. Την επόμενη μέρα, χτύπησε το τηλέφωνό μου. Η Μόρλοου δεν τηλεφωνούσε συχνά, κάτι που έκανε τις κλήσεις της πιο σημαντικές. Σκέφτηκα ότι πρέπει να το ξέρεις, είπε. Το Συμβούλιο της Εκκλησίας το έκανε επίσημο την περασμένη εβδομάδα. Η Άισολτ δεν είναι πλέον μέλος του Συμβουλίου. Δεν το πήρε καλά. Δεν ρώτησα πόσο άσχημα ήταν. Η Μάρλο συνέχισε. Η Καλίστα μετακόμισε στο Ντένβερ. Είπε ότι χρειάζεται μια νέα αρχή. Ως ήλους. Λοιπόν, κανείς δεν τον έχει δει στο διαδίκτυο από το βίντεο. Μάλλον ακόμα και αυτός έχει όρια. Χαμογέλασα περισσότερο για τη σιωπή που ακολούθησε παρά για τα ίδια τα λόγια. Ευχαριστώ που μου το είπες, είπα. Παρακαλώ, απάντησε, και μετά πρόσθεσε, τα κατάφερες, Ντέιζι. Πραγματικά τα κατάφερες. Εκείνο το βράδυ, κάθισα και έγραψα ένα γράμμα στη μητέρα μου, όχι για να το στείλω, απλά για να το βγάλω από μέσα μου. Ξεκίνησε με πλήγωσες για χρόνια, όχι επειδή με μισούσες, αλλά επειδή ποτέ δεν με είδες. Έγραψα για το γέμισμα, τις πετσέτες, τη φωτογραφία από την οποία με είχαν αφήσει έξω. Έγραψα για όλες τις φορές που περίμενα κάποιον να μου πει ότι είχα σημασία και για το πως τελικά συνειδητοποίησα ότι ποτέ δεν θα το έκαναν. Όταν τελείωσα, δίπλωσα το γράμμα και το έβαλα σε ένα μικρό κουτί όπου φύλαγα άλλα όσμα αντικείμενα. Μια κάρτα από τα γενέθλια του μπαμπά που δεν στάλθηκε ποτέ. Ένα βραχιόλι που είχα φτιάξει κάποτε για την Καλίστα, ακόμα τυλιγμένο σε χαρτί. Την τελευταία Σάββατο του Νοεμβρίου, διοργάνωσα κάτι που ονόμασα Συγκέντρωση Ευγνωμοσύνης. Δεν ήταν ακριβώς η ημέρα των ευχαριστειών, αλλά είχε την ίδια ουσία. Ήρθαν οι μαθητές μου, μερικοί γείτονες, ακόμη και η γυναίκα της οποίας η κόρη δεν είχε τηλεφωνήσει. Όλοι έφεραν ένα πιάτο, μερικά αγορασμένα από το κατάστημα, μερικά φτιαγμένα με αγάπη. Σπρώξαμε μαζί τα πτυσσόμενα τραπέζια, τοποθετήσαμε καρέκλες που δεν ταιριάζαν μεταξύ τους και μοιράσαμε ελεύθερα το κρασί. Σε κάθε θέση, είχα ράψει απλές πετσέτες με ονόματα, μικρά ονόματα, όχι επειδή έπρεπε να αποδείξω κάτι αυτή τη φορά, αλλά επειδή ένιωθα καλά να δίνω στους ανθρώπους κάτι που έλεγε: Είσαι εδώ. Σε βλέπω. Υπήρχε μία για όλους, συμπεριλαμβανομένου και εμένα. Όταν η βραδιά τελείωσε και ο τελευταίος καλεσμένος έφυγε, καθάρισα αργά, σιγοτραγουδώντας. Η κουζίνα ήταν ήσυχη, εκτός από τον ήχο του πλυντηρίου πιάτων και τον άνεμο που έμπαινα από το παράθυρο. Βγήκα στην πίσω βεράντα, τυλιγμένη σε ένα πουλόβερ και κρατώντας ένα φλιτζάνι τσάι. Ο ωκεανός απλωνόταν μπροστά μου, γκρίζος, μπλε και ατελείωτος. Το κοίταξα για λίγο, αφήνοντας τον αέρα να παρασύρει τα τελευταία κομμάτια της νύχτας. Τότε, σχεδόν χωρίς να το σκεφτώ, είπα δυνατά: Μπορεί να μην ζητήσουν ποτέ συγγνώμη, αλλά δεν τη χρειάζομαι πια. Και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, το πίστεψα. Μερικές φορές το να απομακρυνθείς δεν είναι το πιο δύσκολο. Είναι να συνειδητοποιήσεις ότι ποτέ δεν σε προσκάλεσαν πραγματικά να μείνεις. Η ιστορία της Ντέζι μας θυμίζει ότι το να θέτεις όρια δεν είναι σκληρότητα, είναι επιβίωση. Έχεις χρειαστεί ποτέ να κόψεις τους δεσμούς με την οικογένειά σου για να προστατεύσεις την ηρεμία σου, τι σε βοήθησε να επιλέξεις τελικά τον εαυτό σου? Αν αυτή η ιστορία σε άγγιξε, μην ξεχάσει να κάνεις like, να σχολιάσεις και να εγγραφείς για περισσότερες πραγματικές ιστορίες δύναμης, θεραπείας και ήσυχης εκδίκησης. Το επόμενο κεφάλαιο της ζωής σου μπορεί να ξεκινήσει.